Τετάρτη, 8 Δεκεμβρίου 1943. Δίνα. Περιμένουμε να πάω μπροστά. Μάνα, τι ακούγεται? Τι ήχο ανατριχιαστικό βγάζει η γη μας, σαν την πατούν ξένοι? Δεν ηχεί έτσι η γη μας, ακόμα και τότε που το Ηνία βλακώνει τα βάθη της, για να ρίξουμε το σπόρο που θα μας θρέψει. Τότε που ξεχώνουμε την ψυχή της. Τότε, παιδί μου, είναι για καλό. Δεν βογκάει η μάνα σαν ταΐζει τα παιδιά της. Έτσι και η γη. Μας τρέφει δίχως να παραπονιέται, δίχως να βγάζει από το στόμα της μιλιά, σαν την καλή μάνα. Ενώ τώρα η γη μας είναι σκλαβωμένη και το αισθάνεται, και εκείνοι που την ποδοπατούν δεν την σέβονται. Τούτη η γη είναι δεμένη με τον πολιτισμό μας. Τούτη η γη μας έθρεψε όλους χιλιάδες χρόνια τώρα. Μάνα, θα γίνω 16 τώρα τα Χριστούγεννα. Είμαι μεγάλος πια. Θέλω να διώξω τους κατακτητές. Θέλω να είμαστε πάλι ελεύθεροι. Θέλω να